Εκτέλεση τελικά με τον Βραζιλιάνο. Η μπάλα προς τα πίσω, γκολ για την ΑΕΚ με την κεφαλιά του Νίκου Λιμπερόπουλου στο 11ο λεπτό. 0-1. Εδώ ο Λίνεν βρίσκει την μπάλα με το κεφάλι ο Λιμπερόπουλος και καταλήγει στα δίχτυα του Κρέσιτς. Πανιώνης έχει την ευκαιρία τώρα. Το σούτ του Μάκου βρίσκει με τα δάχτυλα την μπάλα ο Μάχος το 30. Πιο ψυχωμένος από την ΑΕΚ φαίνεται στα τελευταία 7-8 λεπτά ο Πανιώνιος, που τώρα έχει την ευκαιρία καθώς έβγει καλυπτόμενος ο Κόντις στο 36. Άνοιξε την μπάλα ο Μάχο εκτός περιοχής με το σώμα στο 36 λεπτό. Σώζει την ομάδα του. Την ΑΕΚ ευκαιρία για τον Πανιώνιο να βγει μπροστά. Ο Τζιμπούρ βλέπει τον Φερνάντες αριστερά του, αλλά επιμένει εκείνος τώρα με το σουτ. Δοκάρι στο 40 από το σουτ του Τζιμπούρ. Δοκάρια τον Πανιώνιο. Πάμε σε ένα διάστημα που θα ακολουθήσει, όπου και οι δύο θα προσπαθήσουν για το αποτέλεσμα. Και αυτό θέλει η ΑΕΚ τώρα με τον Σέζαρ, που παίρνει το πέναλτι. Να το πέναλτι για την ΑΕΚ, από την ανατροπή του Σέζαρ από τον Πλέτς. Καθαρή περίπτωση πέναλτι με τον Ριβάλντο τώρα εκτελεστή. Άπλωσε το πόδι ο Πλέτς. Εδώ ο Ριβάλντο στέλνει την μπάλα στα δίχτυα. 0-2. Ο Ράμος, ο Κονέ. Για τον Ράμος έξυπνα, δεν υπήρχε offside, φεύγει κανονικά. Βραζιλιάνος κατεβάζει την μπάλα. Η ΑΕΚ έχει μια ευκαιρία εδώ να πετύχει ένα τρίτο γκολ με το γύρισμα και το σουτ. Και το γκολ τελικά από τον Σέζαρ. 0-3 στο 4ο λεπτό των καθυστερήσεων. Και ο Σέζαρ σκοράρει για πρώτη φορά εφέτος. Η ΑΕΚ φτάνει σε ένα συντελεστή τερμάτων 10-0 ως τώρα στο πρωτάθλημα.